Γεια σας, είμαι ο Αντώνης Κούκεν. Μπορείτε να γραφτείτε συνδρομητής. Τζάμπα είναι. Και αν θέλετε να ενημερώνεστε πρώτοι για οτιδήποτε αφορά το κανάλι μας, δεν έχετε παρά να χτυπάτε και την καμπανούλα. Και αν σας αρέσουν και τα βίντεό μας, κάντε και ένα like. Σας ευχαριστώ. Ζωνάκια μου πολύ αγαπημένα, τι κάνετε? Εύχομαι πάνω απ' όλα να είστε καλά, εσείς και όλη η οικογένειά σας. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Αντώνης Κούκεν και σήμερα, στο βίντεο αυτό, θα ήθελα να μείνετε μαζί μου. Διότι με αυτό το βίντεο, το λέω και συγκινούμε, αποχαιρετούμε την εθνική μας μαγείρισα, την κυρία Βέφα Αλεξιάδου. Και ξέρω ότι όταν φεύγει ένας άνθρωπος, δεν υπάρχει το κυρία, αλλά εγώ αισθάνομαι ότι η κυρία Βέφα Αλεξιάδου βρίσκεται κοντά μας και κάποια στιγμή θα ανοίξουμε την τηλεόραση και σαν εκείνες τις ημέρες, τις παλαιές, τις καλές που η ελληνική τηλεόραση είχε και περιεχόμενο να παρακολουθήσεις, κυρίως στα ιδιωτικά κανάλια, γιατί τα κρατικά πάντα θα πέσει το μάτι σου σε κάποιο ντοκιμαντέρ, σε κάποια εκπομπή που διαφοροποιείται και που κανένας δυστυχώς στη σήμερα ημέρα δεν κάθεται να δει. Όμως, πριν αρκετά χρόνια, όλοι καθόμασταν και βλέπαμε μαγειρικές εκπομπές τύπου με την πρώτη διδάξασα και γι' αυτό θεωρείται και η εθνική μας τηλεοπτική μαγείρισα, την κυρία Βέφα Αλεξιάδου. Και επαναλαμβάνω, συγχωρέστε μου το κυρία, γιατί πλέον θα το έχετε μάθει κι εσείς, η κυρία Βέφα Αλεξιάδου δεν βρίσκεται πλέον μαζί μας. Και το θέμα είναι ότι πριν σας πω κάποια πραγματάκια για αυτή τη γυναίκα που την παρακολουθούσε ανηλυπώς η αείμνηστη μανούλα μου, η γιαγιά μου, η αδερφή μου, η θεία μου, και στην πορεία, όταν την έβλεπα στην τηλεόραση, μικρότερος ηλικία κι εγώ, άρχισα να κάθομαι μαζί με τις υπόλοιπες γυναίκες της οικογένειας και μη, γιατί ερχόταν και από την γειτονιά, και μ' άρεσε όχι τόσο να παρακολουθώ, να πω την αλήθεια, την εκπομπή της Βέφας Αλεξιάδου, αλλά να παρακολουθώ τις αντιδράσεις των ανθρώπων που μαζευότανε. Δηλαδή, που σχολίαζαν για το κρεμμυδάκι, που σχολίαζαν για το σωστό τσιγάρισμα, για το πόση ποσότητα χρειάζεται βούτυρο να βάλεις στο τάδε γλυκό. Και ήταν όλο τόσο όμορφο αυτό, μια απίστευτη ένωση συνανθρώπων υπό το άγρυπνο βλέμμα της τηλεοπτικής εθνικής μας μαγείρισας, που μέσα από την ελληνική τηλεόραση έδινε τις συνταγές της. Και γι' αυτό σας θέλω μαζί μου, γιατί ειδικά όταν φεύγει ένας άνθρωπος, λέει, δεν πρέπει να λέμε τα αρνητικά του, διότι ως γνωστόν ο κεκοιμημένος δεν δικαίωται. Στην προκειμένη, αν το μελετήσουμε λίγο περισσότερο, θα αντιληφθούμε ότι οι αλήθειες δεν πρέπει να κρύβονται. Κάντε μια εγγραφή εξ αρχής στο κανάλι εδώ, στο Αντώνης Κούκεν, διότι μαγειρικό κανάλι είναι κατ' εξοχήν, σας δίνω όμως πάντα τροφή για σκέψη και συνταγές για το στομάχι, οπότε η συνδρομή σας στηρίζει τόσο τη δημιουργικότητά μου αλλά και τα λεγόμενά μου. Κάντε ένα like αφού δείτε το βίντεο, μην το κάνετε εξ αρχής, τσονάκια μου.
θα σας παρακαλέσω να το δείτε το βίντεο. Και αν σας αρέσει, κάντε το like. Αν δεν σας άρεσε το βίντεο ή σας απογοήτευσαν τα όσα ακούσατε από μένα, δεν πειράζει. Καλή καρδιά και καμπάνα εκεί, μπαμ, να χτυπάτε για τις ενημερώσεις όταν ανεβάζουμε βιντεάκι καινούριο, κατευθείαν να χτυπά στο κινητό σας, στον υπολογιστή σας, στο τάμπλετ και να σας ενημερώνει ότι ο Αντώνης Κούκεν ανέβασε βιντεάκι που αξίζει να δεις. Το θλιβερό της υπόθεσης, πέραν το ότι έφυγε από κοντά μας η Δε Φαληξιάδου, είναι ότι σε αυτόν τον αποχαιρετισμό, και το λέω και θλίβομαι, γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι σε αυτή τη ζωή τίποτα δεν μετρά. Δεν μετράνε τα βραβεία, δεν μετράνε οι τηλεοπτικές παρουσίες, δεν μετράνε αν είσαι επώνυμος. Γιατί άλλωστε, όταν φεύγουμε από τον κόσμο αυτό, φεύγουμε μόνοι μας, με λίγους ανθρώπους, να έρχονται στο ίστατο χέρι. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί κανένας από τους επώνυμους φίλους της, κανένας από τα βοθροκαναλάκια που άλλοι έκλαιγαν ζωντανά στον αέρα και άλλοι μετέφεραν την είδηση και την ήξεραν καλά, διότι τους είχε στηρίξει και μάλιστα, αν δεν κάνω λάθος, τις περισσότερες φορές, 90%, ό,τι έκανε η Βέφα Αλεξιάδου στο γυαλί ήταν αφιλοκερδός, διότι κέρδιζε από την προβολή που στη συνέχεια είχαν τα βιβλία της που έκδωσε και τα καταστήματά της. Και όπως δήλωσε και η ίδια πριν ένα χρόνο στην τηλεοπτική εκπομπή στο Studio 4 που είναι σε κάποιο κρατικό κανάλι, ότι πέρασαν πάρα πολλά λεφτά, πολλά εκατομμύρια από τα χέρια της. Και όταν τη ρώτησαν οι παρουσιαστές αυτά τα λεφτά τι έγιναν, λέει, καλά μου παιδιά, αυτά τα λεφτά μου τα έδωσε ο Θεός τελικά για όλες αυτές τις δοκιμασίες που ήρθαν για να μπορέσω να στηρίξω τις κόρες μου που δυστυχώς απεβίωσαν. Τραγικά αυτά τα πράγματα να τα ακούς από μια μάνα να χάνει τα παιδιά της και συνάμα τον άντρα της. Όμως η Βέφα Αλεξιάδου, εδώ θα σταθώ εγώ και στην πορεία θα σας το αναλύσω λίγο περισσότερο, αλλά θα ήθελα να ρωτήσω ευθέως την κυρία Ρούλα Κορομιλά. Ρούλα μου, που σε αγαπώ πολύ, με ενοχλεί όμως που η Βέφα Αλεξιάδου, ένα μεγάλο κεφάλαιο στην ελληνική τηλεόραση όσον αφορά την μαγειρική, βρέθηκε σε εκπομπές και έδωσε στα υψηλά ποσοστά τηλεθέασης αυτή τη χρυσόσχονή της, διότι με τις μαγειρικές της περίμεναν όλοι στην εκπομπή της Ρούλας Κορομιλά ή της Ελένης Μενεγάκη μετά για να δουν τη συνταγή. Και έφτανε η εκπομπή τη στιγμή που είχε την παρουσίαση η Βέφα Αλεξιάδου στη συνταγή της, 60-70% τηλεθέαση, όταν την σήμερα ημέρα προϊόντα τηλεοπτικά όπως είναι το Survivor, που έχει δοθεί πολύ χρήμα, που είναι μια εξωτερική παραγωγή, να έχουν τηλεθέαση 5-6%. Σκεφτείτε δηλαδή τι έκανε η Βέφα Αλεξιάδου. Γιατί, Ρούλα μου, λοιπόν, δεν βρέθηκες να δώσεις το παρόν και να αποχαιρετήσεις μια κυρία με κάπα κεφαλαίο, έναν άνθρωπο με αλφα κεφαλαίο, μια μαγείρισα με ένα γράμμα που σε αυτό περιπλέκεται λίγο η κατάσταση σε πολλούς από εμάς. Όμως πρωτεύει και υπερτερεί το ανθρώπινο στοιχείο, πέραν της επιτυχίας, πέραν το τι έκανε η Βέφα Αλεξιάδου για αυτές τις μεγάλες κυρίες
της ελληνικής τηλεόρασης. Γιατί δεν βρέθηκε κανείς εκεί, στον αποχαιρετισμό? Ελένη μου, εσύ που αυτή η σχέση σου, όπως είχες πει κάποια στιγμή, μπορεί να κάνω και λάθος, ότι ήταν καρμική αυτή η ένωση στο γυαλί σας, διότι σε βοήθησε πολύ και την βοήθησες κι εσύ με αυτή την έκθεση, τα πράγματα να τα λέμε με το όνομά τους. Εκεί λοιπόν, σε όλους αυτούς, Σκορδά, Λιάγκας, Μενεγάκη, Μελέτη, όλοι αυτοί που λίγο πολύ την ήξεραν, αλλά κυρίως η Ρούλα Κορομιλά και η Ελένη Μενεγάκη, κάποιοι από αυτές, στο ίστατο χέρι, θα έπρεπε να κάνει, βρε παιδί μου, ένα κόπο, αν είναι δυνατόν δηλαδή να είναι κόπος, για μια γυναίκα που έδωσε τα πάντα, που πέρασε τα πάντα. Και πριν σας πω την αληθινή μου γνώμη για τις μαγειρικές ικανότητες, ποιος είμαι εγώ, προτάρει στην κουζίνα, που θα την κρίνω βέβαια την κυρία Βέφα, η οποία έχει σπουδάσει και χημικός και ξέρει πολλά πράγματα όταν έφτιαξε τις συνταγές της, αλλά είχε κατηγορηθεί για κάποια πράγματα πάνω στη μαγειρική της. Πριν φτάσουμε εκεί, θέλω να εστιάσω στην προσωπική της ζωή και όλα όσα είπε η ίδια, διότι εγώ δεν μ' αρέσει να εκθέτω, το γνωρίζετε τσονάκια μου καλά, ουδενό στην προσωπική ζωή. Αλλά έβγαλε και ένα βιβλίο που το υπόσχομαι ότι θα πάρω 2 αντίτυπα, θα προμηθευτώ, και το ένα θα το κρατήσω εγώ και το άλλο θα το δώσω δώρο σε κάποιο τσονάκι που θα αφήσει ένα μήνυμα κάτω από το βίντεο αυτό. Θα κάνουμε μια κλήρωση και θα το στείλω να το διαβάσει και κάποιος ακόμα και να το αγοράσουμε όσοι μπορούμε, γιατί σε αυτό το βιβλίο, όπως εξομολογήθηκε η ίδια στο Studio 4, λέει πολλά πράγματα. Και σε ένα πράγμα έβγαζα το καπέλο και φαινόταν η καράφλα μου, τσονάκια μου. Και χωρίς ενδιασμό το έκανα αυτό για την κυρία Βέφα Αλεξιάδου. Δεν μασούσε τα λόγια της και η πίστη της στον τριαδικό μας Θεό ήταν τόσο δυνατή που εμένα μου έδινε δύναμη πολύ. Και θα το εξηγήσω. Και θα μου πείτε κι εσείς. Και ξέρετε ότι είχα φτιάξει και ένα βιντεάκι κάποια στιγμή όταν είχε χάσει η Βέφα τα παιδιά της και την Αλεξία αλλά και την άλλη την κόρη της, την Άντζελα. Τραγικό. Ποια μάνα μπορεί να το αντέξει αυτό? Ποια μάνα μετά από ένα τέτοιο συμβάν θα έχει δύναμη να εκτεθεί στο γυαλί? Και όμως η Βέφα Αλεξιάδου εμφανίστηκε στο γυαλί, έκανε δηλώσεις με βαμμένο το νυχάκι, με κόκκινα χυλάκια, περιποιημένη και με την χαρακτηριστική ξανθιά φράτζα της. Και τότε πολλοί εκεί έξω έπεσαν να τη φάνε. Τι πράγματα είναι αυτά? Πώς βγήκε έτσι? Δεν θα έπρεπε να θρηνεί τα παιδιά της? Λες και ο θρήνος της ψυχής μας πρέπει να είναι σαν τα ράσα του παπά, να αποδεικνύεται από το ενδυματολογικό μας γίγνεσθε. Τραγικό. Διότι θα σας εξομολογηθώ κάτι προσωπικό. Όταν ο πατέρας μου ήταν όχι τόσο καλά, μου είπε: «Γιέ μου, εγώ πέρασα τα 75 μου χρόνια. Ο κύκλος της ζωής κάποια στιγμή δεν πρέπει να κλείσει. Από σένα ειδικά δεν θέλω να φορέσεις μαύρα και να έρθεις να με αποχαιρετήσεις μαυροφορεμένο σαν κοράκι. Θα φορέσεις το καλύτερό σου
φωτεινό κοστούμι με λευκό πουκάμισο, γιατί του άρεσε πάρα πολύ το λευκό χρώμα, και κάπως έτσι θα έρθεις να μου πεις αντίο. Και όταν λοιπόν έφτασα στα Τρίκαλα, τότε δέχτηκα μια απίστευτη επίθεση από συγγενικά μου πρόσωπα πρώτου βαθμού, διότι τι θα πει ο κόσμος, Αντωνάκη μας, που θα παρουσιαστεί στην εκκλησία να αποχαιρετήσει τον πατέρα σου, όχι ενδεδειμένο στα μαύρα. Θα πει ο κόσμος, χάρηκε αυτό το παιδί, όλα τα άλλα μαυροφορεμένα κοράκια, ενώ αυτός παγώνει πλουμιστό. Εντάξει, δεν ήμουν και ο πλουμιστός. Ήμουν σοβαρός με το κοστούμι, το μπλε, το σκούρο, με άσπρο πουκάμισο και ωραία μπλε γραβάτα. Και μου είπαν, θα σου δώσουμε εμείς ρούχα ή στην τελική θα πάμε να σου αγοράσουμε, αφού δεν έχεις φέρει μαύρα και έχεις φέρει μόνο το κοστούμι αυτό. Τους είπα, κάντε ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ θα κάνω ό,τι ήθελε ο μπαμπάς, ό,τι είπε σε μένα και αυτό που αισθάνεται η ψυχή μου. Κάπως έτσι και η ΔΕΦ Αλεξιάδου συνέχισε να ζει τη ζωή της. Γιατί εδώ κολλάει το ότι ο καλός και ο σωστός ορθόδοξος χριστιανός αντιλαμβάνεται ότι όταν φεύγει ένας άνθρωπος δεν πεθαίνει. Τι λέμε, οι και κοιμημένοι μας. Καταλάβατε, τσονάκια μου. Και όλα αυτά τα έλεγε μια γυναίκα βαθιά θρησκευόμενη και όχι θρησκόληπτη, ορθόδοξη, που έκανε το σταυρό της και δεν το έκανε με τα τηλεοπτικά συνεργεία γύρω της για να καταγράφουν αυτές τις στιγμές της. Επίσης δεν ήθελε να την λυπούνται, διότι έχουμε εθιστεί σε ένα μοτίβο που όταν συμβεί κάτι πρέπει όλοι να εμφανιστούν παρατημένοι. Να τον βλέπεις και να το λυπάς και να λες, κοίταξε πως κατέντησε ο κακομοίρης που έχασε τα παιδιά του ή τη γυναίκα του. Αντιθέτως, όταν είχε χάσει τον άνδρα της, ο οποίος ήταν καθηγητής πανεπιστημίου, δεν φόρεσε μαύρα και όπως είχε πει η ίδια, της τηλεφώνησε μια κυρία, γνώριμη στην ίδια, και της είπε μέσω τηλεφώνου, ντροπή, ντρέπομαι για σένα. Δεν έχεις τσίπα πάνω σου, που ο άντρας σου δεν έχει λίγο καιρό και εσύ βγαίνεις με τα φανταχτερά και τα χρωματιστά. Πώς πενθείς, πώς μπορείς και το κάνεις αυτό, κυραδέφα μου. Διότι πρέπει να φορέσεις μαύρο. Εγώ το μαύρο το φόρεσα βέβαια, γιατί το μαύρο σαν χρώμα είναι αγαπημένο και δεν το θεωρώ χρώμα της λήψης, αλλά και γιατί αδυνατίζει. Το ξέρετε αυτό. Όταν δηλαδή έχεις τα κιλά σου ή όταν θέλεις να εμφανιστείς κάπου και να πας κάπου, το μαύρο γενικά κρύβει τις σωματικές μας ατέλειες. Ενώ ένα άσπρο, έχω φορέσει άσπρο βρε παιδί μου, και φαίνονται πάνω μου οι δίπλες λίπους. Και σου λέει ο άλλος, πάχινες. Ενώ το μαύρο τα κόβει. Άρα λοιπόν, πώς μπορεί κάποιος και παίρνει σε έναν άνθρωπο για να του ασκήσει κριτική, το τι θα κάνει και πώς θα ακολουθήσει την πορεία της ζωής του. Και θα επιστρέψω στα παιδικά χρόνια της Βέφας Αλεξιάδου, που ήταν πολύ δύσκολα. Μίλησε μάλιστα και για τον πατέρα της, τον Οδυσσέα. Τα γράφει στο βιβλίο της
Τσονάκια μου, και θέλω να το πάρω να το διαβάσω και σας είπα, θα το πάρω να το δώσω και σε έναν από εσάς. Ο Οδυσσέας ο πατέρας της ήταν πολύ καλός άνθρωπος, τον αγαπούσε και τον θαύμαζε η Δέφα. Όμως είχε κάτι που αυτό είναι αρρώστια, Τσονάκια μου, και το ξέρει καλά, και γράψτε μου κάτω από το βίντεο αυτό αν σας έχει συμβεί και εσάς. Αν έχετε στην οικογένειά σας, σε φίλους, γνωστούς, κάποιο άτομο που έχει εθιστεί στο αλκοόλ, είναι δηλαδή αλκοολικός, το παιχνίδι είναι χαμένο. Εγώ το ξέρω από πρώτο χέρι, γιατί και στην οικογένειά μου έχουμε άτομο αλκοολικό. Προσπάθησα να τον προσεγγίσω, γιατί ξέρετε, έρχονται κάποια στιγμή κάποιοι καλοθελητές, και μάλιστα σε στιγμές που βρισκόμουν στον αποχαιρετισμό της μαμάς μου, και ήρθαν δηλαδή κάποιες κυρίες που με αναγνώρισαν και μου είπαν για κάποιο συγγενικό μου πρόσωπο ότι τον είδαν κάποια βράδια να πηγαίνει, να επιστρέφει στο σπίτι του τρεκλίζοντας από τα ουζερί, από τα καφενεία, ξέρω εγώ που πηγαίνουν και τα πίνουν. Εγώ δεν έχω πει ποτέ αλκοόλ. Έχω δοκιμάσει και στο σπίτι έχουμε δηλαδή ουίσκι και κάποια άλλα, ναι, αλλά όχι για να τα πίνω, να τα χρησιμοποιούμε στα φαγητά, στα διάφορα γλυκά. Και ξέρετε, όταν έρχεται κάποιος στο σπίτι και βλέπει τόσα ποτά, με περνάει για αλκοολικό, μη γνωρίζοντας ποια είναι η ιδιότητά μου, ότι είμαι ο μάγειρας του κάμπου, ο δικός σας μαγειράκος. Και όταν του εξηγώ ότι δεν έχω πει ποτέ αλκοόλ, δηλαδή μια μπυρίτσα, μάλιστα έχουν προσπαθήσει άνθρωποι εν μέσω πλάκας να με πείσουν να πιω δύο ποτήρια μπύρα, γιατί η μπυρίτσα πίνω και κάνει καλό πραγματικά, διότι έχει βίνη και η βίνη δραστηριοποιεί τη νεφρική μας λειτουργία και συγχρόνως δημιουργεί διουρητικότητα, που την θέλουμε αυτή όταν υπάρχει υποψία για άμμο ή πέτρα στα νεφρά. Από την άλλη, εγώ Πανοσάρη δεν μπορώ να πιω πέραν από ένα ποτήρι μπύρα, και μάλιστα ελαφριά, με 6% αν δεν κάνω αλκοόλ. Υπάρχουν και άλλες μπύρες με 12%. Και προσπάθησαν εκεί που δεν πρόσεχα εγώ και έπινα στο ποτήρι μου κρυφά κάποιος φίλος πρόσθετε μπύρα, και εγώ στη συζήτηση, ξέρετε όπως αυτή τη στιγμή μιλάμε, σήκωνα και έπινα. Και σε κάποια φάση κόντευε να πιω δηλαδή δύο ποτήρια χωρίς να το καταλάβω, και άρχισα να ζαλίζομαι. Και ενώ άλλοι όταν με θοκοπάνε γίνονται, μπορεί να γίνουν κακιασμένοι, μπορεί να λένε απίστευτα πράγματα, δηλαδή να βγάζουν τα αποθυμένα τους, διότι το αλκοόλ είναι αλήθεια ότι δημιουργεί εκείνες τις συνθήκες που σε ξελύνει και συγχρόνως ξεδιπλώνει τα ισόψυχά σου, διότι δεν έχεις τους φραγμούς και τις αναστολές. Δηλαδή ο εγκέφαλος είναι ελεύθερος να πει, και έχω δει άλλους ανθρώπους που είναι μυθισμένοι να λένε απίστευτες κακίες ή να θέλουν να πλακωθούν με ανθρώπους που μέχρι πριν λίγο, πριν πιούν, ήταν μια χαρά, αγκαλίτσες και φυλάκια. Εγώ λοιπόν μόλις είχα πιει και άρχισα να ζαλίζομαι, άρχισα όλο να χαμογελάω και να αγκαλιάζω όλους, να θέλω δηλαδή να σηκωθώ και να πάω να αγκαλιάσω όλους και να τους πιάσω τα χέρια και να τους ρωτάω «Είσαι καλά, η οικογένειά σου, εκείνο». Δηλαδή, το είδαν αυτό οι φίλοι μου και μου είπαν «Εσύ δεν καταλάβαινες, γιατί μετά τα βιάστηκα». Έτσι. Αλλά μου λέει «Μεθυσμένος γίνεσαι κάποιος από τις παραβολές του Ιησού Χριστού μας, δηλαδή ο καλός Σαμαρίτης». Και κουφάθηκα με αυτό. Οπότε, όταν λοιπόν ήρθαν εκεί στα Τρίκαλα, και μάλιστα σε μια στιγμή που δεν ήταν και μου το είπαν αυτό, στεναχωρέθηκα πάρα πολύ. Και εκείνη τη στιγμή που δεν έπρεπε να θυμώσω, θύμωσα, γιατί λέω «Κοίταξε να δεις, θα σας το πω έτσι, δεν τρέπουμε, οι κουτσομπόλες ήρθαν αυτή τη στιγμή να μου πούν κάτι τέτοιο για ένα συγγενικό μου πρόσωπο». Την άλλη μέρα προσπάθησα να προσεγγίσω το συγγενικό μου πρόσωπο και να του πω όχι ότι ήρθαν και μου είπαν, αλλά επειδή, βρε παιδί μου,
φαίνεται έτσι από τα μάτια, από τη συμπεριφορά, από τις κινήσεις, τις νοχελικές, ότι και επειδή ασχολούμαι με τα ιατρικά και με την κίνηση ως ειδικός κινησιοθεραπευτής που έχω σπουδάσει, λέω μήπως πίνεις πολύ, και μου είπε όχι, όχι, δεν πίνω τίποτα. Ένα ποτηράκι μου ωραία εκεί. Λέω μόνο ένα, και δεύτερο. Λέω μήπως, μη σε νοιάζει μου λέει, Αντωνάκη, ξέρω εγώ. Ναι, ξέρεις, του λέω, αλλά μετά πώς επιστρέψεις. Ω, ξέρω, δεν παίρνω το αμάξι. Λέω, καλό είναι αυτό. Το ότι δεν οδηγείς. Διότι όταν πίνουμε, δεν οδηγούμε ή τηλεφωνούμε σε ταξί ή αν έχουμε δικά μας πρόσωπα, λέμε, έχεις δίπλωμα, ξέρεις να οδηγείς. Πάρε τα κλειδιά και οδήγησε εσύ. Και πήγαινε με μέχρι εκεί. Διότι αν οδηγείς, εκείνη τη στιγμή εγκληματίες. Πρώτα, απέναντι στους άλλους και έπειτα στον εαυτό σου. Γιατί εσύ εν γνώση σου πηγαίνεις και πίνεις. Δεν φταίει κανένας εκεί έξω να την πληρώσει και να του αφαιρέσει στη ζωή επειδή εσύ είσαι αλκοολικός. Και όλα αυτά τα λέω για να αντιληφθούμε και να περνάμε και μερικές φορές κάποια διδάγματα από τα βίντεό μας, να μην είναι κούφια βιντεάκια που στόχο έχουν μόνο τις προβολές. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν οι προβολές. Με ενδιαφέρει να αποκομίζετε, τσονάκια μου, όπως και εγώ αποκομίζω πολλά πράγματα όταν μου γράφετε τα δικά σας μηνυματάκια κάτω από αυτό το βιντεάκι και τα διαβάζω και μέσα από τις απόψεις σας μαθαίνω και ο εγκέφαλός μου ανοίγει έτσι ώστε να αποκτώ μια πιο σφαιρική άποψη για ό,τι μπορεί να έχω πει και στην πορεία να το μετουσιώσω στα λεγόμενά μου και στον τρόπο ζωής. Διότι μπορεί να γυρνάμε, αλλά η μάθηση ποτέ δεν σταματά. Γύριζε λοιπόν στην προκειμένη ο πατέρας, ο Οδυσσέας, έτσι τον έλεγαν, της Βέφας Αλεξιάδου, και έριχνε μπερντάκι σκληρό στη μάνα της. Τα παιδιά που το έβλεπαν αυτό, πώς αισθανόταν που μεγάλωναν με ένα τέτοιο πατέρα. Και τελικά η μάνα της Βέφας με τα πολλά και εκείνα τα χρόνια, ξέρετε, ήταν πολύ δύσκολο μια γυναίκα να πάρει διαζύγιο, διότι η θέση της γυναίκας ήταν πάντα υποβαθμισμένη. Και απορώ, ενώ εσείς οι γυναίκες είστε τόσες πολλές, γιατί έχετε αφαιθεί και ανεχθεί να καταπατώνται τα δικαιώματά σας, το εγώ σας, η ίδια σας η ζωή από κάποιους άνδρες ρεντίκολα, ρεμάλια ξεφτυλισμένους. Και η γυναίκα τότε δεν μπορούσε να φύγει. Θα στιγματιζόταν. Σκεφτείτε μόνο αυτό, ότι το 1982 ήταν που υπήρχε ένας νόμος όπου αν η γυναίκα απαντούσε τον άντρα της. Αυτό είναι τρελό, ψάξτε το. Θα εκείνη τη στιγμή τηλεφωνούσε ο άντρας λοιπόν ότι υπάρχει εδώ το αδίκημα της Μιχίας και πήγαιναν και τους έπαιρναν σηκωτούς τη γυναίκα τη Μιχαλίδα με τον γκόμενο, με τα σεντόγια. Έπαιρναν και το πάπλωμα μαζί δηλαδή. Κουκουλουνόντουσαν οι άνθρωποι και τους πήγαιναν στο τμήμα και γινόταν μήνυση. Δηλαδή ο άνδρας μπορούσε, μιλάμε, να ρίχνει βόλια. Η γυναίκα όμως όταν πήγαινε να οργώσει τον κήπο της, όπα πα πα πα, εκεί πέρα. Και όταν αποφάσισε λοιπόν η μάνα της Βέφας, της Αλεξιάδου, την τρίτη φορά, είχε προσπαθήσει τρεις φορές, αυτός έπεσε στα πόδια της και της παρακαλούσε. Κλασικός τύπος αλκοολικού συζύγου. Έπεσε στα πόδια της, της τα φιλούσε. «Σε παρακαλώ μη με αφήνεις, μη μου πάρεις τα παιδιά, εγώ ζω για σας». Και λέει ότι μετά από αυτό πήγε αυτός μετά σε μια ταβέρνα για να πνίξει τον πόνο του και παραήπιε, δεν κράτησε τις ισορροπίες γιατί αλκοολικός, και έπνιξε και τον ίδιο. Τέρμα η ζωή του μετά από αυτό. Οπότε τα βιώματα της Βέφας ήταν ήδη σκληρά από την παιδική της ηλικία.
Στην πορεία προσπάθησε να έρθει σε επαφή και να κάνει κάποια τηλεοπτική εκπομπή, διότι πολύ γνωστός πρώτης βέφας ήταν ο Τσελεμεντές και η Χρύσα η Παραδύση. Δεν ξέρω, οι παλαιότεροι και οι παλαιότερες σε ηλικία μαγείρισες και μάγειροι, δηλαδή που καταπιάνονται με αυτά, θα γνωρίζουν σίγουρα τον Τσελεμεντέ και την Χρύσα την Παραδύση. Οπότε πήγε να ζητήσει σε κάποιο κρατικό κανάλι και δεν τους ενδιέφερε καθόλου και αποφάσισε να περιμένει την ιδιωτική τηλεόραση, που τότε έβγαιναν κάποιοι άνθρωποι που ήταν όσον αφορά την μαγειρική, δεν καταλάβαινε τίποτα, και πήγε στον Αντένα, αν δεν κάνω λάθος, και την δέχτηκαν και ξεκίνησε να κάνει, δηλαδή να μπαίνει σε κάποιες εκπομπές, ώσπου μπορεί να μπερδεύω λίγο, αλλά νομίζω ότι πρώτα συνεργάστηκε με την κυρία Ρούλα Κορομιλά, η οποία Ρούλα, όπως είπε εξ αρχής, στον αποχαιρετισμό δεν ήταν εκεί. Θα μου πείτε, μπορεί να, κάτι, να είχε κάποια υποχρέωση, το αντιλαμβάνομαι. Και αυτό δεν την παρεξηγώ, το παράπονό μου λέω εγώ, όπως πιστεύω το είχε εκφράσει και η Βέφα Αλεξιάδου. Μπήκε λοιπόν στην εκπομπή της Ρούλας Κορομιλά και τότε ξαφνικά η Βέφα Αλεξιάδου έγινε viral, που θα λέγαμε στις μέρες μας. Δηλαδή από στόμα σε στόμα μεταφέρθηκε ότι υπάρχει μια μαγείρισα καταπληκτική και μάλιστα είχε ένα χαρακτηριστικό τρόπο να είναι φτιαγμένη, βρέ παιδί μου, κοκέτα και να μαγειρεύει, να ζυμώνει χωρίς να βγάζει τα διαμαντένια της δαχτυλίδια, τα χρυσά της τα ρολόγια. Την είχαν σχολιάσει πολύ γι' αυτό αρνητικά, αλλά δεν μας σούσε πουθενά. Η Βέφα συνέχισε να μαγειρεύει με αυτά. Δεν τα αποχωριζόταν. Αποχωρίστηκε κάποια στιγμή η Ρούλα Κορομιλά τη Βέφα και η Βέφα τη Ρούλα. Οπότε ήρθε η σειρά της Ελένης Μενεγάκη, τότε που η τηλεθέαση ήταν σε τέτοια ύψη που τη σήμερα ημέρα έχει φθαρεί δυστυχώς, διότι ο κόσμος έχει αντιληφθεί και έχει εθιστεί σε άλλου τύπου εκπομπές, κατεξοχήν κίτρινες, φθονερές, μίζερες, κακοπροαίρετες και προβάλλουν κακία. Και όσο περισσότερη κακιά είναι η παρουσιάστρια και ο παρουσιαστής και παρουσιάζει και ένα μοτίβο δήθεν ότι ενδιαφέρεται κατά βάθος και τα λέει αυτά, ο κόσμος στέκεται στον καναπέ, τρώει, μιλάμε, το chicken wings, δηλαδή την φτερούγα από το κοτόπουλο, έτσι, μαριναρισμένη μάλιστα, καλά, τρώει και την πατατούλα, τη τηγανητή αυτή που έχει παραγγείλει απ' έξω, μέσα στο βρωμόλαδο, και παρακολουθεί μόνο αυτά τα θέματα, διότι αν έβγαινε μια εκπομπή με μαγειρική, ποιος θα την παρακολουθούσε τη σήμερα ημέρα, και να έβγαινε πάλι που συνεργάστηκε και με άλλα κανάλια με δική της εκπομπή η Βέφα Αλεξιάδου, δεν θα τα παρακολουθούσε κανείς. Αλλά επί Ελένης Μενεγάκη εποχή, που ήταν η βασίλισσα η Ελένη τότε, έχει φθαρεί και το άστρο της Ελένης και τώρα, και το έχουμε δει ότι κουράστηκε ο κόσμος, έχουν αλλάξει και εποχές, όχι τόσο οι εποχές, οι άνθρωποι έχουν αλλάξει. Μιας και τα βοθροκάναλα μας έχουν εθίσει όλους μας σε αυτό που είχε πει κάποιος δικηγόρος που δεν μασάει τα λόγια του. Σε αίμα, σπέρμα, κλάμα και κάτι ακόμα. Και εφόσον τα δίνει η ελληνική τηλεόραση και έχει πάρει και το ρόλο του δικαστή, του αστειόμου, τι να σας πω, του ιατροδικαστή, του ψυχαναλυτή, όλα όλα τα κάνει η ελληνική τηλεόραση. Και βγαίνει και η τιμιγορία, δηλαδή έχουν διαμορφώσει οι δικαστές, γιατί και οι δικαστές είναι οι άνθρωποι, και όταν πάνε στα σπίτια τους και ανοίγουν την βοθροελληνική τηλεόραση, βλέπουν ξαφνικά την καινούριο, τον Κουσουλό, που το λέω εγώ Κουζουλό, βλέπουν την Νικολιούλη, βλέπουν όλους αυτούς και σου λένε
Να τα στοιχεία. Δεν χρειαζόμαστε να διαβάσουμε εμείς τη δικογραφία των σελίδες και μερικές φορές. Πολλές σελίδες. Σου λέει, λίγο πολύ, την περίληψη την ξέρω. Και ο κόσμος συνομωτεί υπέρ της τάδε ετιμιγορίας. Θα τους το στερήσω εγώ αυτό. Γι' αυτό, αν γινόταν μια μαγειρική εκπομπή και ήταν νεότερη και ζούσε η Βέφα Αλεξιάδου, δεν θα είχε καμία επιτυχία. Όμως τότε γνώρισε τόσο μεγάλη επιτυχία που άνοιξε και τόσα καταστήματα, έκανε και τόσα βιβλία και τσουπ μπήκε στην κουζίνα και η κόρη της, η Αλεξία Αλεξιάδου, η κόρη της Βέφας. Και ήταν αρκετά καλή και έβγαλε και αυτή βιβλία. Όμως είχε ένα θέμα σοβαρό με το άσθμα. Και ειδικά η Βέφα στους οικείους της έλεγε πάντα κάποια πραγματάκια να τα προσέχουν. Στην κόρη της και στην άλλη κόρη της τη συμβούλευε να προσέχουν την υγεία τους. Δηλαδή όταν έχεις άσθμα, ίδια τα έλεγε αυτά, δεν μπορεί να είσαι δηλαδή φουγάρο να καπνίζεις ή να πίνεις κρασί, άντε ένα κρασάκι. Της έλεγε μην το κάνεις Αλεξία μου αυτό. Αλλά δεν άκουγε. Το είπε η ίδια. Τα παιδιά της δεν ενδιαφερόντουσαν καθόλου για την υγεία τους. Και συνέβησαν αυτά που συνέβησαν. Τα αντιμετώπισε όμως στοϊκά. Ως καλή χριστιανή προσευχόμενη και σκεπτόμενη ότι η ζωή συνεχίζεται βαδίζοντας στο δρόμο του Ιησού Χριστού μας μέχρι να έρθει και η δική της στιγμή και η δική μου στιγμή και η στιγμή ολωνών μας που θα κριθούμε όταν εκεί πάνω θα βρεθούμε τσονάκια μου. Μετά από αυτό δέχτηκε επειδή η εμφάνισή της τότε δεν συνηγορούσε υπέρ της θλίψης που θα έπρεπε να δείχνει ως μάνα, σχολιάστηκε τόσο μα τόσο πολύ. Είχε δεχτεί τόσες επιθέσεις και είχε πει όμως ότι δεν με πτωούν αυτές οι άσχημες κριτικές ή τα λόγια διαφόρων που ασχημονούν χωρίς να γνωρίζουν τη δική μου την ψυχή. Δεν χρειάζεται να τη μεταμφιέσω με ένα μαύρο περιτύλιγμα για να πιστούν κάποιοι ότι εγώ κλαίω και οδύρωμαι και θρηνώ για τα παιδιά μου. Το ξέρει η ψυχούλα μου όταν στέκομαι στο καντιλάκι κάτω από την εικόνα της Παναγιάς που μάνα ολωνών μας η Παναγιά μας γνωρίζει τι περνάω γιατί και η Παναγιά έχασε τον θεάνθρωπο Υιό της. Και γι' αυτό τσονάκια μου την είχα μέσα στην ψυχή μου την Βέφα Αλεξιάδου και την έβλεπα σαν τη μαμά μου. Δεν ήταν βέβαια η μαμά μου τόσο περιποιημένη και της είπα βρε μαμά αφού το πρώτο τυπό σου είναι η Βέφα εσύ γιατί δεν φτιάνεις το μαλλί έτσι φράντζα δεν βάφεις δηλαδή και τον ηχάκι και μου φοράς όλο τη μαντήλα μου φασκιόνισε και μου είπε τότε θυμάμαι η μανούλα μου ότι αν ήμουν κι εγώ στο γυαλί θα είχα την ανάλογη εμφάνιση τώρα όμως δεν είμαι στο γυαλί είμαι στο σπίτι μου και στην εκκλησία όταν πηγαίνω αισθάνομαι έτσι ότι πρέπει να είμαι και χωρίς ποτέ να μου κριτικάρει αρνητικά το πρότυπό της. Είδατε, σου λέει ο καθένας έχει ένα τρόπο ζωής και τον υποστηρίζει ανάλογα. Πάμε όμως να δούμε ένα μικρό απόσπασμα για την αείμνηστη, συγχωρέστε με, κυρία Βέφα Αλεξιάδου και αυτά τα τόσο μα τόσο όμορφα που έλεγε.
που έκλεισε τα και μάτια όταν του, το χάσατε... πέθανε με το όνομά μου στο στόμα. Εσείς πώς τον είπατε? Έπεσα σε μαύρη κατάθλιψη και όταν ήρθαν και οι άλλοι δύο θάνατοι, ακόμα χειρότερα. Ναι. Όμως η πίστη στο Θεό, θητευμένη από τη μάνα μου βαθιά μέσα μου, με κρατάει στη ζωή. Ναι. Με κρατάει στη ζωή σαν αληθινή χριστιανή. Δηλαδή, ό,τι έκανε ο Χριστός όταν κατέβηκε στη γη. Ανέβηκε μόνος του στο Σταυρό. Μπορούσε να μην ανέβει. Λοιπόν, τι λέει ο Θεός? Και τα καλά και τα κακά δεχούμενα. Βαδίζουμε με το κεφάλι ψηλά το δρόμο που είναι χαραγμένος για μας. Αποκλειστικά για μας. Ούτε για τον άντρα μας, ούτε για τα παιδιά μας, ούτε για τους φίλους μας. Εκείνοι έχουν το δικό τους δρόμο. Αυτοί που μπαίνουν στο δρόμο μας είναι τα προβλήματά μας. Ανάλογα με το πώς θα τα αντιμετωπίσουμε, θα δώσουμε λόγο όταν θα φτάσουμε εκεί. Έτσι στοϊκά όμως το αντιμετωπίσατε. Γιατί το έκανες αυτό, θα σου πει ο Θεός? Δεν έχει δικαιολογία, γιατί ο Θεός ξέρει γιατί το έκανες. Δεν είπατε ποτέ, κυρία Πέφα, γιατί το αντιμετωπίσατε στοϊκά όπως κατάλαβα. Δεν είπατε ποτέ γιατί σε μένα, βρεθέ. Όχι ποτέ. Και είναι πολύ μεγάλη αμαρτία να πεις γιατί σε μένα. Η μεγαλύτερη αμαρτία είναι να πεις αυτό. Και γιατί δηλαδή στο άλλο παιδί του γείτονα? Η μεγαλύτερη αμαρτία είναι να πεις αυτό. Δεν το είπα ποτέ. Και το κλάμα μου και ο πόνος μου πώς είναι εδώ μέσα και κλαίω και πονάω στο σπίτι μου. Και δεν φόρεσα ούτε μαύρα γιατί δεν τα εγκρίνω. Φόρεσα και το κραγιό μου και όπως ντυνόμουνα συνέχισα να ντύνομαι. Μπράβο. Διότι η ζωή συνεχίζεται. Μπράβο. Δεν σταματάει. Και έχω έναν πολύ ωραίο επίλογο στο βιβλίο μου. Όταν το πάρετε, όποιος το πάρει το βιβλίο μου. Το ήσουν πάντα εκεί. Και γιατί να το πάρουμε, τσονάκια μου. Εγώ θα το πάρω. Αν δεν ήταν ο Θεός, δεν θα τα κατάφερνα ναι. να κάνω ό,τι έκανα. Ναι. Να ανέβω από το πρώτο σκαλί στο τελευταίο στην κορυφή. Τη δύναμη τη βρήκατε στο Θεό. Τη δύναμη. Γιατί η απώλεια θέλει κι άλλου είδους δύναμη. Δεν το λέω εγώ, το λέει το βιβλίο. Όταν θα διαβάσεις, θα καταλάβεις μόνος σου πότε μπήκε ο Θεός. Σε ποια σημεία μπήκε ο Θεός. Όταν σηκωθώ το πρωί και βγω και δω τον ουρανό και τον ήλιο και αυτή την υπέροχη μέρα που μας χάρισε ο Θεός, έχω μια πηγαία χαρά. Τη και χαρά εγώ το ίδιο, τσονάκια μου. Και εγώ το ίδιο. Και δοξάζω το Θεό. Και έτσι πρέπει να κάνουμε. Το καταλαβαίνετε. Το καταλαβαίνω. Να κοιμάσαι αλλά... στεναχωρεμένη, με δάκρυα στα μάτια ναι. και να ξυπνάς το πρωί και να έχεις μια πηγαία χαρά. Είναι δύναμη Θεού. Ο κόσμος κρίνει. Ξέρω ότι ο Θεός μου κρατάει το χέρι. Ναι. Και πολλές φορές όταν κάθομαι στο σπίτι μόνη και λέω, έμεινα μόνη. Και μετά ξαφνικά τι λέω, τι λέω καλέ Θεέ μου, αφού εγώ έχω εσένα. Δεν θα το πιστέψετε. Ναι. Τι λέω Θεέ μου, αφού εγώ έχω εσένα. Ναι. Την απόφαση σας αυτή. Την προσευχή μου, αυτό λέω στο Θεό. Ναι. Θεέ μου, μην αφήσεις το χέρι μου, κράτα το σφιχτά, για να μπορώ να στέκομαι. Έχω 1000 βάσανα. Είμαι μεγάλη, βέβαια, 90. Γιόρτασα τη γενέθλιά μου τον περασμένο Μάρτιο. 19 Μαρτίου έχω γεννηθεί, την Κυριακή της Σταυροπροσκύνησης. Μεγάλη γιορτή. Ξημερώματα της γιορτής της Σταυροπροσκύνησης γεννήθηκα στο Βόλο. Λοιπόν, και έκανε μεγάλη χαρά και ο Οδυσσέας και η Αγγελική. Τότε δεν έπινε ο Οδυσσέας. Ναι. Τι να πω. Τι να πω, Θεέ. Για αυτό που λέει πρώτη φορά. Έζησα πολλά, πολύ τα πρώτα χρόνια πριν ξεκινήσει. Ήταν πολύ ευτυχισμένο. Ναι. Ο πατέρας μου ήταν ένα πολύ υπέροχο άνθρωπο. Κυρία Βέφα, ο κόσμος σας έκρινε αυστηρά παρά τις απώλειες. Για την απόφασή σας. Δεν με ενδιαφέρει. Ναι. Οπωσδήποτε ναι. Να σκεφτείς ότι μια κυρία με πήρε τηλέφωνο κάποια στιγμή και με βάζει μια κατσάδα. Και μου λέει, δεν ντρέπεστε, καθηγητής πανεπιστημίου, δεν τον τιμήσατε να φορέσετε μαύρα. Ντροπή σας, κυρία Αλεξιάδου. Μου είπε λοιπόν. Για το σύζυγό σας. Ναι, για το σύζυγό μου. Πρόσφατα ναι, από ναι. το θάνατο. Ναι. Λοιπόν, και λέω, δεν έχει σημασία το μαύρο. Έκανα αντί του μαύρου κάτι άλλο εγώ σήμερα, που δεν θα σου το πω λοιπόν, γιατί δεν Μπράβο. Αξίζει να το πω. Μπράβο. Εκείνη την ημέρα θα κάνει κάτι πολύ καλύτερο. Και έχω κάνει. Τρομερά πράγματα, παιδιά, γιατί τα χρήματα δεν είναι μόνο να τα κερδίζεις. Πρέπει να τα ξοδεύεις και να τα χαρίζεις. Ναι. Τα εκατομμύρια, παιδιά, τρέχανε από τα ποντάρια μου. Ναι. Είχα πολλά λεφτά και μου άρεσε να... Καταρχήν μου αρέσει να δίνω. Αυτό ναι. είναι το βασικό. Και τώρα έχω μια μπουκιά ψωμί και μου ζητήσεις εσύ τη μισή, θα σου τη δώσω. Ναι. Μ' αρέσει να δίνω, μ' αρέσει.
Και αυτά τα εκατομμύρια χαθήκαν, κυρία Βέφα, με τις επιχειρήσεις. Χαθήκανε στα νοσοκομεία. Τότε ξόδεψα στα νοσοκομεία 400 ευρώ τη βραδιά. Σαν να πλήρωνε σε ένα ακριβό ξενοδοχείο. Με τις χώρες σας, οι γιατροί, τα φάρμακα, οι εγχειρήσεις. Η μεγάλη είχε 4 εγχειρήσεις. Όταν πήγαμε με χειρουργηθεί, ήταν όλοι γεμάτοι από καρκίνο. Κάναμε 4 χειρουργία, έκανε μετά τα διάφορα άλλα συντηρητικά. Δεν καταφέραμε να σωθεί. Η μικρή είχε το άσθημα. Τονίζω και λέω ότι όποιος έχει άσθημα δεν πρέπει να πίνει κρασί, δεν πρέπει να καπνίζει και πρέπει να είναι συνέχεια με κάποιον γιατρό. Δυστυχώς η Αλεξία δεν ήταν. Να σου πω ότι οι δυο κόρες μου αγαπούσαν πάρα πολύ το επάγγελμά τους και τη δουλειά τους. Έδιναν όλη τη δύναμή τους και το μυαλό τους και τη σκέψη τους στη δουλειά και δεν νοιάζονταν για την υγεία τους. Φώναζα εγώ, μην πίνεις Αλεξία, μην καπνίζεις Αλεξία. Έλεγε το κρασί έχει λίγο ενόπνευμα, το τσιγάρο είναι ελαφρύ. Κανένα τσιγάρο δεν είναι ελαφρύ, κανένα πιωτό δεν είναι ελαφρύ. Κυρία Δέφα, όταν χάσατε ποτέ κάτι, την όρεξη για ζωή? Ας το ακούσει ο κόσμος και όλα τα νέα παιδιά και όσοι έχουν άσθημα, ακούστε το. Ας προσέξουν πάρα πολύ. Με το άσθημα μπορείς να ζήσεις όλη σου τη ζωή. Κυρία Βέφα, μετά από όλα αυτά, στα 34. Μετά από όλα αυτά, κυρία Βέφα, χάσατε ποτέ τη θέλησή σας για ζωή? Δεν άκουσα. Παραιτηθήκατε. Χάσατε τη θέλησή σας για ζωή? Παραιτηθήκατε. Αν έχασε τις θέλησή σας για ζωή. Όχι, δεν σου λέω ότι ξυπνάω το πρωί και είμαι χαρούμενη. Όχι, όχι τώρα, τότε. Αν υπήρχε μια εποχή που κάπως παραιτηθήκατε από τη ζωή. Όχι. Όχι. Ο Θεός δεν μας είπε να κάτσουμε να κλαίμε. Ο Θεός μας είπε να αντιμετωπίσουμε τη ζωή όπως έρχεται. Και μας το έδειξε ο ίδιος. Ναι. Μας το δίδαξε. Γι' αυτό σου λέω: η πίστη μου είναι βαθιά. Και πήγα και στα Ιεροσόλυμα. Και πότε πήγα στα Ιεροσόλυμα? Πάσχα, μετά το θάνατο των δύο κοριτσιών μου. Που δεν με χωρούσε κανένα σπίτι. Γιατί όλες οι φίλες μου μου λέγανε: έλα, θα είσαι μαζί μας. Θα σε περιποιηθούμε, θα κάνεις Πάσχα μαζί. Τι Πάσχα να πας να κάνεις? Τι Πάσχα? Με τους θανάτους δύο πανωτούς μέσα σε τρεις μήνες. Λοιπόν, επομένως είχα μια φίλη η οποία μου λέει: εγώ πάω στο Ιεροσόλυμα. Έχει το γκρουπ μια θέση. Λες και η θέση, παιδιά, με περίμενε. Ναι. Ναι, έλα, μια θέση είναι να προλάβεις. Και πηγαίνω και έκανα ωραία Χριστούγεννα. Περπάτησα εκεί που περπάτησε ο Χριστός. Ναι, ναι. Γύρισα όλα τα ωραία σημεία. Έκλαψα, ειλικρινά, και τα κορίτσια μου έκλαψα εκεί και τον άντρα μου έκλαψα εκεί και πόνεσα, εκεί άφησα τον πόνο μου. Ναι. Εκεί άφησα τον πόνο. Και κάπως έτσι, τσονάκια μου, όπως ακούσατε, είμαι σίγουρος ότι καταλάβατε καλύτερα γιατί θα έχει πάντα μια θέση στην ψυχή μου η Βέφα Αλεξιάδου, η εθνική μας μαγείρισα. Στις αρχικές μου συνταγές είχα πολλά κοινά με την Βέφα την Αλεξιάδου, αλλά η αλήθεια να λέγεται, η Βέφα είχε μια μαγειρική που αισθανόσουν ότι βλέπεις κάπου εκεί δίπλα την μανούλα σου την καλή να σου μαγειρεύει με έναν τρόπο που στην πορεία, δηλαδή όταν άρχισα να μαθαίνω κι εγώ ως προτάει στην κουζίνα τα διάφορα μυστικά και έβλεπα τη μαμά μου, γελούσα και μου έλεγε: «Όξοτα από την κουζίνα εδώ, που ήρθες εδώ να μου το παίξεις και κριτείς τώρα που βγαίνεις εκεί στο ίντερνετ και νομίζεις ότι έμαθες να μαγειρεύεις, εγώ σου δώσα τα φώτα». Θα μου πείτε, και ποιος σε ένα μάγειρα σ' αρέσει που μπορείς να τον παρακολουθήσεις? Θα σας πω έτσι με τη λεπτομέρεια, όπως βλέπω εγώ και θαυμάζω τον director chef, τον Στάς, και λέγεται, αν δεν κάνω λάθος, Ανδρέας Λαγός. Μ' αρέσει ο τρόπος που μαγειρεύει, μ' αρέσει γιατί δηλαδή δεν είναι σαν τον άλλον το νεότερο και υπερπροβεβλημένο που ξαφνικά σπάει αυγά και μετά πιάνει το αλεύρι, που λέει θα ρίξουμε λίγο αλάτι και πέφτει ένα αλάτι ολόκληρη την νεκρά θάλασσα μέσα στο φαγητό. Σας είπα εξ αρχής ότι μ' αρέσει να λέω την αλήθεια, να μην δημιουργώ αγιογραφίες, και η αγιογραφία κατ' εμέ είναι στην προσωπική ζωή της Βέφας της Αλεξιάδου, στη στάση της απέναντι σε αυτή την πορεία που ενώ πέρασε
απίστευτες δοκιμασίες έκανε και έδειξε ιόβια υπομονή προσευχόμενη στο μεγαλοδύναμο τριαδικό μας Θεό. Η ψυχούλα της Βέφας Αλεξιάδου να αναπαυθεί, να ανάψουμε όλοι όταν θα πάμε να εκκλησιαστούμε ένα κεράκι, θα το ανάψω κι εγώ εκτός από το βιβλίο που θα πάρω και θα δώσω και ένα βιβλίο δώρο, που θα γίνει μια κλήρωση, όσοι γράψετε τη μήνυμα κάτω από αυτό, θα κάνουμε μια κλήρωση και θα στείλω και σε κάποιον από εσάς το βιβλίο της Βέφας Αλεξιάδου, που θα πάρω δύο αντίτυπα, ένα για μένα και ένα για να το δώσω. Οπότε, εύχομαι συγχώρεση στην ψυχούλα της, να αναπαυθεί εν παραδείσο, και θα ήθελα με τα λεγόμενα που ακούσατε κι εσείς, της αείμνηστης πλέον Βέφας Αλεξιάδου, να της αφιερώσω και σε εσάς ένα τραγούδι που έγραψα χριστιανικό. Και κάπως έτσι θα κλείσω το βίντεο αυτό. Να πω ότι λυπούμε πάρα πολύ που δεν έδωσε το παρόν κανένας από τους επώνυμους και διάσημους φίλους της αείμνηστης Βέφας Αλεξιάδου στον αποχαιρετισμό της. Αισθάνομαι θλίψη. Δεν θα πω ότι ντρέπομαι, γιατί η ντροπή είναι προσωπικό ζήτημα του καθενός και προκύπτει από την ηθική της ψυχής μας. Σε μια εποχή που οι αξίες αυτές τείνουν να χαθούν, δεν έχω τι άλλο να πω. Σας αγαπώ. Φιλήρω φυκτό στη μούρη της ψυχούλας σας μέσα από τη δική μου. Κάντε μια εγγραφή ο συνδρομητής. Αν σας άρεσε, ένα like, χτυπήστε και την καμπανούλα για να ενημερώνεστε πρώτοι. Και μην ξεχνάτε να κάνετε το καλό και να μην χάσουμε την ανθρωπιά μας και τους ανθρώπους που αγαπάμε, να τους αγαπάμε όχι μόνο όταν τους χρειαζόμαστε και όταν μπορούν να μας προσφέρουν, αλλά και όταν δεν υπάρχουν ιδιωτελή κίνητρα. Εκεί είναι η αληθινή ουσία ενός χριστιανού ορθοδόξου. Σας αγαπώ. Άνθρωπος είσαι, μη γίνεσαι θήριο. Το στόμα σου δόθηκε όχι να δαγκώνεις, αλλά να παρηγορείς με τα λόγια σου και τους άλλους να μην σταυρώνεις. Άνθρωπος είσαι, μη γίνεσαι θηρίο. Το στόμα σου δόθηκε όχι να δαγκώνεις, αλλά να παρηγορείς με τα λόγια σου και τους άλλους να μη σταυρώνεις. Μια λέξη απλή μπορείς να βρεις και ένα λόγο για να δώσεις την πληγωμένη την ψυχή του καθενός, αισιόδοξα και γλυκά να εμψυχώσεις. Μα όλοι θα κρυθούμε και την αγάπη του Θεού στα επουράνια θα δούμε. Κάνε το σταυρό σου και πες το λόγο το καλό. Σ' αγαπώ, είμαι εδώ για σένα. Όλοι κοιτάζουν χρήμα και εξουσία, μα χάνουν το ζητούμενο και την ουσία, που είναι αγάπη στην Παναγία και την νηστεία σε κάθε λογής κακία.
Ξεστρατίζουμε και το Χριστό ξεχνάμε. Χωρίς την κρίση του όλα τα προσπερνάμε. Τη σωτηρία της ψυχής έτσι απλά στη λύθη την πετάμε. Μα όλοι θα κρυθούμε και την αγάπη του Θεού. Στα επουράνια θα δούμε. Κάνε το σταυρό σου και πες το λόγο το καλό. Σ' αγαπώ, είμαι εδώ για σένα. Βάζουν χρήμα και εξουσία, μα χάνουν το ζητούμενο και την ουσία. Που είναι η αγάπη στην Παναγία και τη νηστεία σε κάθε λογής κακία. Ξεστρατίζουμε και το Χριστό ξεχνάμε. Χωρίς την κρίση του όλα τα προσπερνάμε. Τη σωτηρία της ψυχής έτσι απλά στη λύθη την πετάμε. Δεν ζεις για πάντα. Ζεις μονάχα μια φορά, όχι για να αμαρτήσεις. Μα το Θεό και το Χριστό μέσα από τις δυσκολίες σου. Εσύ να αναζητήσεις.